Οκ. Μετά δείχνουμε δεδομένα σε πραγματικό χρόνο. Πάει καλά. Χρειάζεται απλώς να αντέξει μέχρι τις 9. Αν κρασάρει κατά τη διάρκεια της παρουσίασης, τελειώσαμε. Όχι, όχι, όχι. Refresh. Αυτή είναι η δεύτερη μας ευκαιρία. Το ξέρω. Παρτίθηκα από τη δουλειά μου γι' αυτό. Το μεταφέρουμε τώρα. Για πόση ώρα? Περισσότεροι αν πανικοβληθούμε. Οκ. Refresh ξανά. Δηλαδή, δεν θα κρασάρει. Όχι απόψε. Πήγαινε, ξεκουράσου. Το έχεις. Το έχω. Καλημέρα.